Λοιπόν, ακολουθεί το δεύτερο τραπέζι της Ελληνικής Εταιρείας Λοιμόξεων και ο πρώτος ομιλητής είναι ο παθολόγος λοιμοξιολόγος κύριος Κώστας Κωνσταντίνου. Εργάζεται στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας στη Μονάδα Λοιμόξεων και στο Υπουργείο Υγείας και θα μας μιλήσει για τις λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού. Καλησπέρα ξανά και από μένα. Καταρχήν να ευχαριστήσω την Παθολογική Εταιρεία της Κύπρου και την Ελληνική Εταιρεία Λοιμόξεων για την τιμητική πρόσκληση να συμμετάσχω και να μιλήσω στο συγκεκριμένο τραπέζι της Ελληνικής Εταιρείας Λοιμόξεων. Θα μιλήσουμε για τις λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού στους ενήλικες, μιας ομάδας που κατά βάση οφείλεται σε ιούς, αλλά χαρακτηρίζεται από την υπερβολική χρήση αντιβιωτικών και συμβάλλει δυστυχώς στις πρωτιές που καταγράφουμε σαν χώρα και εμείς και η Ελλάδα στην κατανάλωση των αντιβιωτικών τα τελευταία χρόνια. Με τον όρο λοιμώξεις ανώτερου αναπνευστικού εννοούμε τη ρινίτιδα, τη φαρυγγίτιδα, αμυγδαλίτιδα, ρινοκολπίτιδα, οτίτιδα, επιγλωτίτιδα, λαρυγγίτιδα. Οξεία, βροχίτιδα και πνευμονία που αποτελούν του κατώτερου αναπνευστικού θα αναφερθεί ο επόμενος ομιλητής. Θα εστιάσουμε στους ενήλικες, κυρίως για εξονοσοκομιακή φροντίδα και ο στόχος είναι έτσι πολύ πρακτικός. Τι κάνουμε στην καθημερινή μας κλινική πράξη και πώς αποφεύγουμε την άσκοπη χορήγηση αντιβίωσης. Σε παγκόσμιο επίπεδο μιλάμε περίπου για 13 δισεκατομμύρια επεισόδια λοιμώξεων ανώτερου αναπνευστικού το χρόνο. Το ποσοστό θανάτου είναι χαμηλό, αλλά τα γνωστά μας ντάλις, δηλαδή χαμένα χρόνια υγιούς ζωής, μπορούμε με απλά λόγια να τα μεταφράσουμε, είναι τεράστια, ειδικά στα βρέφη και τους πολύ ηλικιωμένους. Άρα, παρότι αποτελούν μια έτσι απλή ομάδα λοιμώξεων, η πίεση που ασκεί στο σύστημα υγείας είναι πάρα πολύ μεγάλη, με πολύ συχνές επισκέψεις στους προσωπικούς γιατρούς και πολύ υψηλό κόστος, τόσο κοινωνικό με την έννοια των χαμένων ημερών στο σχολείο ή στην εργασία, όσο και οικονομικό. Οι περισσότερες λοιμώξεις αυτής της κατηγορίας είναι ιογενείς, όπως έχουμε αναφέρει, ρινοϊοί, εποχικοί κορονοϊοί, RSV, γρίπη, COVID-19, SARS-CoV-2, πιο σωστά. Τα βακτηριακά αίτια, όπως ο πυογόνος στρεπτόκοκκος, ο πνευμονιόκοκκος, ο αιμόφυλος της ινφλουέντζας, είναι σαφώς λιγότερα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχουν και πιο σπάνια αλλά σημαντικά αίτια, όπως το Fusobacterium necrophorum, που προκαλεί το γνωστό σύνδρομο Λεμιέρ. Σημασία όμως έχει να θυμόμαστε ότι το σύνηθες είναι ο ιός, όχι το βακτήριο. Εδώ έχουμε μια πολύ σημαντική διαφάνεια, που δείχνει ακριβώς και το μέγεθος του προβλήματος. Σε μια μελέτη σχεδόν 15.000 εξωτερικών ασθενών με οξεία λοίμωξη αναπνευστικού, 41% πήραν αντιβιωτικό. Από αυτούς οι 4 στους 10 είχαν διάγνωση που δεν ενδείκνυται καθόλου αντιβίωση, κυρίως ιογενή λοίμωξη ανώτερου αναπνευστικού χωρίς πνευμονία, και βροχίτιδα. Ακόμη και σε εργαστηριακά επιβεβαιωμένη γρίπη χωρίς πνευμονία, σχεδόν 1 στους 3 πήρε αντιβιωτικό. Σε φαρυγγίτιδα 38% πήραν αντιβιωτικό και είχαν αρνητικό strep test. Αυτό καταδεικνύει ακριβώς ένα από τα σημεία σημαντικά που χάνουμε το παιχνίδι της κατάχρησης των αντιβιωτικών στην κοινότητα με επακόλουθο και τη μικροβιακή αντοχή. Με βάση τις διεθνείς και τις ελληνικές οδηγίες, οι περισσότερες λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού συστήματος δεν χρειάζονται αντιβίωση. Δεν δίνουμε αντιβιωτικά σε κοινό κρυολόγημα, σε ιογενή φαρυγγίτιδα, απλή γρίπη, ήπια COVID και λαρυντικίτιδα. Τα αντιβιωτικά έχουν αντίθετα θέση σε επιλεγμένες οντότητες, όπως η επιβεβαιωμένη στρεπτοκοκκική φαρυγγοαμυγδαλίτιδα, η οξεία βακτηριακή ρινοκολπίτιδα, μέση οτίτιδα, επιγλωτίτιδα. Και πάλι όμως και σε αυτές τις περιπτώσεις χρησιμοποιούμε κριτήρια. Ας αναφερθούμε στο πρώτο μεγάλο κεφάλαιο, τον πονόλαιμο. Στους ενήλικες οι περισσότερες φαρυγγίτιδες είναι ιογενείς. Ο στρεπτόκοκκος, ο πυογόνος στρεπτόκοκκος, ευθύνεται περίπου για το 5 με 15% των περιστατικών στους ενήλικες, είναι κοντά στο 30% στα παιδιά.
Κλασικά στοιχεία υπέρ της στρεπτοκοκκικής φαρικοαμυγδαλίτιδας, η οξεία έναρξη, ο ψηλός πυρετός, εξίδρωμα στις αμυγδαλές, ευαίσθητη πρόσθετη τραχυλική λεμφαδένες και η απουσία του βήχα. Αν αντίθετα επικρατούν ρινίτιδα, βήχας, βράχος φωνής, τότε το πιο πιθανό είναι να είναι ιός. Τώρα, για να μην συνταγογραφούμε έτσι απλά με το μάτι, προτείνονται να χρησιμοποιούμε κριτήρια όπως τα κριτήρια Centaur ή Makisak, που είναι στην ουσία τα τροποποιημένα κριτήρια του Centaur. Μόλις πριν ένα μήνα, η αμερικάνικη εταιρεία λοιμόξεων υιοθέτησε και προτείνει τη χρήση των scores ακριβώς για να φιλτράρουν ποιους δεν χρειάζονται να τεστάρουμε στην πορεία. Αντίστοιχα και η ελληνική εταιρεία λοιμόξεων προτείνει τη χρήση των κριτηρίων Centaur. Τέτοια κριτήρια όπως φέρονται στον πίνακα, τα κλασικά κριτήρια Centaur, είναι το εξύνδρομα στις αμυγδαλές, ευαίσθητη διοκομμένη πρόσθετη τραχυλική λεμφαδένες, απουσία βήχα και ρινίτιδας, πυρετός. 1 βαθμό στο κάθε ένα. Σε χαμηλό σκορ, δηλαδή από 0 έως 2, δεν κάνουμε ούτε τεστ ούτε δίνουμε αντιβιωτικά. Σε ενδιάμεσο υψηλό σκορ, βαθμολογία 3 ή 4, χρησιμοποιούμε strep test και αν είναι θετικό, τότε χορηγούμε αντιβίωση. Δηλαδή και πάλι σε αυτά τα σκορ δεν χρησιμοποιούμε απευθείας χορήγηση αντιβιωτικού. Τα strep test ανιχνεύουν το αντιγόνο του πιογόνου στρεπτόκοκκου στο φαρυγγικό επίχρησμα. Είναι ποιοτικά, μας λέει είναι θετικό, είναι αρνητικό. Έχουν ψηλή ειδικότητα, κοντά στο 90 με 99%, καλή ευαισθησία γύρω στο 80 με 90%. Φυσικά η καλλιέργεια παραμένει το gold standard με καλύτερη ευαισθησία, αλλά χρειάζεται στα 24 με 48 ώρες, άρα στην ουσία δεν βολεύει για να παίρνουμε μια άμεση απόφαση στο ιατρείο που έχουμε μπροστά τον ασθενή μας. Τι μας λέει λοιπόν η ελληνική εταιρεία λοιμόξεων στις οδηγίες της? Σε ενήλικες με από 3 και περισσότερα κριτήρια Centaur κάνουμε strep test. Χορηγούμε αντιβιωτικά μόνο αν το strep test είναι θετικό. Το θετικό είναι επαρκές για τη διάγνωση, δεν χρειάζεται περισσότερο καλλιέργεια ή να στείλουμε αντιστρεπτολισίνη στην μυντική πλειονότητα των ενηλίκων. Αν αντίθετα είναι αρνητικό, δεν απαιτείται επιβεβαίωση με καλλιέργεια. Πότε όμως προτιμάται ή προστίθεται η καλλιέργεια? Σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις, όπως σε ασθενείς με υψηλό κίνδυνο σοβαρής λίμωξης ή επιπλοκών από στρεπτόκοκκο, παραδείγματος χάρη ανοσοκατασταλμένοι ή με ιστορικό ρευματικού πηλαιτού, ασθενείς με στενή επαφή με άτομα υψηλού κινδύνου, όπως βρέφη ή ανοσοκατασταλμένοι, σε νεαρούς ενήλικες σε κοιτώνες κλειστές δομές με υψηλό επιπολασμό πιογόνου στρεπτόκοκκου ή σε περιοχές όπου ο ρευματικός πυρετός είναι ενδημικός. Όταν η κλινική υποψία παραμένει επίσης υψηλή παρά το αρνητικό strep test, παράδειγμα όπως Centaur περισσότερο από 3, με πρόσφατη έκθεση σε επιβεβαιωμένο κρούσμα και είναι αρνητικό το strep test μας, τότε μπορούμε να προχωρήσουμε να κάνουμε καλλιέργεια. Η στρεπτοκοκκική φαρινγκοαμυγδαλίτιδα είναι αυτοϊώμενη νόσος. Γιατί μας ενδιαφέρει τότε? Γιατί ο β' αιμολυτικός στρεπτόκοκκος μπορεί να κάνει σοβαρές επιπλοκές. Έτσι, χορηγούμε αντιβίωση για να προλάβουμε αυτές τις πιογόνες και τις μη πιογόνες επιπλοκές, να περιορίσουμε τη διασπορά και τον χρόνο διάρκειας των συμπτωμάτων. Πιογόνες επιπλοκές μπορεί να είναι μέση οτίτιδα, περιαμυγδαλικό απόστημα κυταρίτιδα, ιγμορίτιδα, μηνυγκίτιδα, βακτηριαιμία και νεκροτική απονευρωσίτιδα. Αντίθετα, μη πιογόνες επιπλοκές, η γνωστή μας ρευματικός πυρετός και μεταστρεπτοκοκκική πειραματονεφρίτιδα. Αν τελικά έχουμε το επιβεβαιωμένο strep test, η θεραπεία είναι κλασική. Πενικυλίνη V ή αμοξικυλίνη για 10 μέρες. Εδώ και 80 χρόνια που χρησιμοποιούμε την πενικυλίνη, παραδόξως ο β' αιμολυτικός στρεπτόκοκκος παραμένει ευαίσθητος και δεν έχει καταγραφεί ακόμη αντοχή στο βασικό αυτό αντιβιωτικό. Αντίθετα, σε αλλεργία μπορούμε να πάμε σε μακρολίδες ή κλινταμικίνη, πάντα όμως λαμβάνουμε γνώμονα την τοπική αντοχή. Δεν θεραπεύουμε ασυμπτωματικής φορής με φορεία στρεπτοκόκκου, η πιθανότητα ωφέλους είναι πρακτικά μικρή. Όμως, έχουμε κάποιες περιπτώσεις που θεραπεύουμε τη φορεία
Θεραπεύουμε σε χρόνιους φορείς που θα χορηγηθεί όταν έχουμε επιδημία ρευματικού πυρετού ή σπυραματορρευτίδιας, σε επιδημία στρεπτοκοκκικής φαρυγγοαμυγδαλίτιδας σε κλειστές κοινότητες, σε οικογενειακό ιστορικό ρευματικού πυρετού, σε οικογενειακή μετάδοση στρεπτοκόκκου, όπου ένας το δίνει στον άλλο, με φαρυγγοαμυγδαλίτιδα, σε διαφορετικά μέλη της οικογένειας. Η εκρίζωση δεν είναι εύκολη. Δεν υπάρχει και ακριβώς ομοφωνία τι να χρησιμοποιήσουμε. Μπορεί να χρησιμοποιήσουμε την κλινταμικίνη, πενικυλίνη, το αμοξικυλίνη, κλαβουλανικό ή κεφαλοσπορίνες δεύτερης γενιάς. Οι δόσεις που αναφέρονται στον πίνακα είναι οι παιδιατρικές, γιατί εκεί υπάρχουν και οι μοναδικές μελέτες που υπάρχουν. Δεν είναι εύκολο να τις μεταφέρουμε τις πραγματικές δόσεις. Χρησιμοποιούμε βασικά τις κλασικές δόσεις όμως για τη θεραπεία του στρεπτοκόκκου και στους ενήλικες. Το δεύτερο, η λίμωξη για την οποία έχουμε έτσι ένα ειδικό ενδιαφέρον, όπου και εκεί παρατηρείται υπερβολική χρήση αντιβιωτικών, είναι στην οξεία ρινοκολπίτιδα στους ενήλικες. Οξεία ρινοκολπίτιδα είναι φλεγμονή του βλενογόνου των ρινικών οδών και παραρρινίων που κρατά μέχρι και 4 εβδομάδες. Μπορεί να είναι αλλεργικής αιτιολογίας, ιογενής, βακτηριακή, ακόμα και μυκητιασική. Μόνο όμως το 2 με 10% των επεισοδίων είναι πραγματικά βακτηριακές και μόνο το 0,5 με 2% των ιογενών ρινοκολπίτιδων επιπλέκονται με βακτηριακή επιμόλυνση. Παρ' όλα αυτά, δίνουμε αντιβιωτικά σαν να ήταν όλες βακτηριακές, ενώ όπως υπάρχει στη διεθνή βιβλιογραφία, το 70% αυτοϊώνται χωρίς αντιβίωση. Η πραγματικότητα δεν είναι λίγο δύσκολο πολλές φορές να διακρίνουμε την ιογενή από τη βακτηριακή ρινοκολπίτιδα. Και αυτό γιατί τα κλασικά μείζωνα και ελάστωνα κριτήρια που φέρονται στους πίνακες μπορούν να μας βοηθήσουν να πούμε ότι αυτό που έχει ο ασθενής μας είναι όντως ρινοκολπίτιδα, αλλά δεν μπορούν να ξεχωρίσουν καλά τον ιό από το βακτήριο. Το πραγματικό gold standard παραμένει καλλιέργεια μετά από παρακέντηση των κόλπων, κάτι όμως που, όπως καταλαβαίνουμε, είναι μη ρεαλιστικό για να εφαρμόζεται σε ρουτίνα στα ιατρεία των προσωπικών γιατρών. Απλές ακτινογραφίες και αξονική τομογραφία δεν διαφορεδιαγνώσκουν την ιογενή από τη βακτηριακή, απλά μας δείχνουν και μας επιβεβαιώνουν ότι υπάρχει ρινοκολπίτιδα ή, εκεί χρειάζεται, υπάρχει επιπλοκή. Επίσης, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι καλλιέργειες ρινικού και ρινοφαρυγγικού εκκρήματος, απλά με ένα swap στο ρόθωνα, δεν είναι αναξιόπιστες και καλύτερα να αποφεύγονται γιατί μας οδηγούν σε λαθασμένες επιλογές. Πότε μπορούμε να μιλούμε τότε για βακτηριακή ρινοκολπίτιδα? Η πιθανότητα να είναι οξεία βακτηριακή λίμωξη όταν τα συμπτώματα διαρκούν πάνω από 10 ημέρες χωρίς βελτίωση, όταν έχουμε οξεία έναρξη ή έχουμε οξεία έναρξη με ψηλό πυρετό πάνω από 39, όταν συνοδεύεται από ποιώδεις εκκρίσεις, όταν για πάνω από 3-4 μέρες παραμένει ένα έντονο άλγος προσώπου ή όταν εμφανίζουν αυτό που λέμε διφασική νόσηση, δηλαδή να ξεκινάει με ένα κλασικό κρυολόγημα, να υποχωρεί τα συμπτώματα τις πρώτες μέρες για να χειροτερεύσουν μετά με νέο πυρετό, κεφαλαλγία και αύξηση των εκκρίσεων. Αυτά είναι κριτήρια που μπορούν να μας ενεργοποιήσουν και να μας βάζουν σε σκέψη ότι μήπως πρόκειται πλέον για βακτηριακή ρινοκολπίτιδα και να χρειάζεται αντιμικροβιακή αγωγή. Σύμφωνα με τις ελληνικές οδηγίες, η πρώτη γραμμή παραμένει η αμοξικυλίνη ή η αμοξικυλίνη με κλαβουλανικό. Η αμοξικυλίνη εξακολουθεί να καλύπτει την πλειονότητα του πνευμονιόκοκκου και του αιμόφυλου. Εναλλακτικά έχουμε δοξικυκλίνη ή τις αραπνευστικές κοινολώνες, αλλά εδώ θέλουμε προσοχή, δεν πρέπει να τις χρησιμοποιούμε αλόγιστα, δεν είναι πρώτης γραμμής και σίγουρα δεν μπορούμε να τις δίνουμε για κάθε πόνο στο πρόσωπο. Σημαντικό επίσης να αναφέρουμε στη θεραπευτική προσέγγιση ότι πολλές διεθνείς και οι ελληνικές οδηγίες υποστηρίζουν επίσης και το watchful waiting, δηλαδή να περιμένουμε επανεκτίμηση μετά από 5-7 ημέρες και αν χρειάζεται τότε να χορηγήσουμε αντιβίωση. Η οξεία βακτηριακή ρινοκολπίτιδα μπορεί όμως να έχει και επιπλοκές και μάλιστα σοβαρές που να απαιτούν νοσηλεία.
Η πλειονότητα των επιπλοκών, το 70% αφορά την περικοχική περιοχή, είτε με την επέκταση της κυτταρίτιδας στην περιοχή, είτε δημιουργία αποστήματος, είτε ακόμα και θρόμβωση του στεραγκώδους κόλπου. Το 17,5% αφορά κυρίως ενδοκράνειες με δημιουργία υποσκληριδίου εμποίηματος, μηνυγκίτιδας, ενδοπαρεχηματικό απόστημα στο κεντρικό νευρικό. Εκεί χρειάζεται προφανώς νοσηλεία και ενδοφλέβια αγωγή. Εδώ συνοψίζονται πάνω σε αυτόν τον αλγόριθμο όλα όσα έχουμε αναφέρει. Αν τα συμπτώματα είναι κάτω από 10 μέρες και όχι πολύ βαριά, πάμε σε συμπτωματική αγωγή. Αν έχουμε τα κριτήρια της διάρκειας, της σοβαρότητας ή της διφασικής νόσησης, τότε συζητάμε για έναρξη αγωγής με αντιμικροβιακό, όπου πρέπει να λάβουμε υπόψη φυσικά σε κάθε περίπτωση αν θα πάμε σε πρώτης γραμμής, δεύτερης γραμμής, ανάλογα με την παρουσία παραγόντων κινδύνου για σοβαρή νόσο ή την πιθανότητα ανθεκτικών παθογόνων. Θα προχωρήσουμε και θα τελειώσουμε μάλλον με ιούς που είναι και αυτοί συχνοί στις λοιμώξεις ανώτερου αναπνευστικού και κυρίως προκαλούν και αυτοί, μας οδηγούν στην υπερκατανάλωση αντιβιωτικών. Τα τελευταία 2 με 3 χρόνια ζούμε αυτό που λέμε τριπλή εποχή γρίπη, RSV, SARS-CoV-2 κυκλοφορούν ταυτόχρονα δημιουργώντας συσσωρευτικά κύματα που πιέζουν το σύστημα υγείας. Το βάρος, όπως γνωρίζετε, πέφτει στους ηλικιωμένους και στους ανακατασταλμένους και σε αυτούς με τις πολλαπλές νοσηρότητες. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που βλέπουμε δεξιά από την Ισπανία, όπου έχουμε την αλληλουχία και την επικάλυψη των κυμάτων. RSV πράσινο, γρίπη πορτοκαλί, COVID μπλε, συνυπάρχουν δημιουργώντας αθροιστικά μεγάλες αιχμές νοσηλειών. Εδώ είναι από τα δικά μας δεδομένα, από την καταγραφή της Μονάδας Επιδημιολογικής Επιτήρησης από το 2022 μέχρι το 2025. Παρατηρούμε με τον όγκο του μπλε χρώματος το COVID-19, όπου η παρουσία του είναι ολόχρονα, αλλά έρχονται οι εξάρσεις μαζί με τη γρίπη και τον RSV που προστίθενται στο φορτίο. Αυτό οδηγεί σε νοσηλείες. Βλέπουμε εδώ κυπριακά δεδομένα από 5.500 σχεδόν χιλιάδες νοσηλείες με οξεία λίμωξη αναπνευστικού. Παρατηρούμε τη χαρακτηριστική κατανομή σχήματος U στην καμπύλη μας, στο σχεδιάγραμμά μας, όπου μας δείχνει ότι το βάρος πέφτει στα 2 άκρα ζωής, στα μικρά παιδιά κάτω των 5 και στους ηλικιωμένους άνω των 65, οι οποίοι αποτελούν και περίπου το 50% των συνολικών νοσηλειών. Και φέτος δεν ξεκινήσαμε ιδιαίτερα καλά, μάλλον κάπως ανησυχητικά με την εμφάνιση του υποστελέχους ΚΑΠΑ, του ΙΤΑ3N2. Αυτό το υποστέλεχος έχει εμφανιστεί σε όλες τις υπήρους και αντιστοιχεί σε μεγάλο μερίδιο αλληλοχειών από τον Μάιο μέχρι τον Νοέμβριο του 2025. Σε χώρες όπως το Ηνωμένο Βασίλειο και η Ιαπωνία φαίνεται να υποκατέστησε άλλες υποομάδες με ένα μερίδιο που να προσεγγίζει το 90%. Τα συμπτώματα που αναφέρονται δεν διαφοροποιούνται από τη συνήθεια εποχιακή γρίπη, αυτό είναι καλό, αλλά λόγω ακριβώς ότι μπορεί να διαφεύγει λίγο της αποτελεσματικότητας των εμβολίων και της όποιας ανοσίας έχουμε από τα διαχρονικά περιόδους γρίπης, ενδέχεται να έχουμε περισσότερες λοιμώξεις. Η πρώτη δημοσίευση που αφορά για δεδομένα αποτελεσματικότητας πριν μία εβδομάδα στο Eurosurveillance, που μας λέει ότι παιδιά και έφηβοι από 2 έως 17 ετών έχουν μια αποτελεσματικότητα έναντι εισαγωγής και επίσκεψης στα επίγοντα με γρίπη Α περίπου 72 με 75%, όχι κακή. Το πρόβλημα είναι στους ενήλικες, όπου φαίνεται ότι είναι λίγο πιο χαμηλό, που υπολογίζεται περίπου στο 30 με 40% και κυρίως αφορά άτομα άνω των 65 ετών. Όπως έχει αναφερθεί από τον αγαπητό Τσιάκαλο, η Κύπρος διαθέτει εμβόλια ενηλίκων και για τους 3 ιούς, και για την γρίπη και για τον RSV. Για τον προτιμούμε, όπως έχει ήδη λεχθεί, το ενισχυμένο για άτομα άνω των 60 ετών. Όλοι γνωρίζουμε
όσοι γνωρίζουν την κυπριακή πραγματικότητα, τουλάχιστον τον τρόπο συνταγογράφησης των αντιοικών στο ΙΕΣΥ ηλεκτρονικά. Είναι πολύ εύκολος τρόπος, με αυτόματη προέγκριση επί της ουσίας. Μπορούμε να χορηγούμε άμεσα εκεί που χρειάζεται και έχει ένδειξη τα αντιοικά μας. Άρα, τι αλλάζει στην πράξη φέτος? Η γρίπη παραμένει με υψηλή νοσηρότητα αγωγές και προκαλεί θανάτους. Εμβολιασμός μπορεί να μας βοηθήσει να μειώσουν τις εμπήρετες λοιμώξεις του αναπνευστικού και της ανάγκης χορήγησης αντιβιωτικής αγωγής. Αντικά για γρίπη στις ομάδες κινδύνου εντός 48 ώρων δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πρέπει να χορηγούμε γρήγορα για να είναι αποτελεσματικά. Διαθέτουμε το Paxlovid για το COVID. Καμιά ένδειξη για εμπειρική αντιβιωτική αγωγή σε ήπια απλή γρίπη ή ήπια COVID χωρίς επιπλοκές. Και για να κλείσουμε, πάνω από το 90% των λοιμώξεων του ανώτερου αναπνευστικού συστήματος είναι ιογενείς. Ο στρεπτόκοκκος και η βακτηριακή ρινοκολπίτιδα υπάρχουν, αλλά παραμένει μειοψηφία και έχουμε κριτήρια για να τους εντοπίζουμε και να δίνουμε αντιβίωση. Η υπερσυνταγογράφηση των αντιμικροβιακών είναι τεκμηριωμένη, αλλά είναι μια μεγάλη ευκαιρία για παρέμβαση με στόχο την ορθολογική χρήση των αντιμικροβιακών. Άρα, τεστ όπου χρειάζεται, αντιβιωτικά μόνο με σαφείς ενδείξεις και εμβολιασμός για την πρόληψη των σοβαρών και ιογενών λοιμωξιών. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κωνσταντίνου. Όντως, οι λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού αποτελούν έναν τομέα που γίνεται τεράστια κατάχρηση των αντιβιωτικών. Για κάποιο σχολιασμό, κύριε Τοφαρίδη. Συγχαρητήρια, Κώστα, όπως πάντα εξαιρετικός. Έναν σχόλιο ευρύτερων υποροπρίσμα της μικροβιακής αντοχής και της αλόγησης χρήσης των αντιμικροβιακών. Πολύ σωστά τονίσατε πως πρέπει να διακρίνουμε άμεσα βακτηριακή από ιογενούς, καθώς η συντριπτική πλειοψηφία είναι ιογενής. Μόλις μέχρι 2 με 10% είναι βακτηριακής αιτιολογίας και η επί ιογενούς προσβολής, η βακτηριακή επιμόλυνση σε μια οξεία παραρινοκολπίτιδα είναι μέχρι 2%. Κρατάμε το δεκαήμερο ως ένα χρονικό ορόσημο, αυτό το δικόρυφο που αναφέρατε, και βλέπουμε ότι οι ενδείξεις είναι πολύ πιο λίγες από όσων δυστυχώς στην πραγματικότητα γίνεται. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Τσιλιμπόκου, είναι... ευχαριστώ. Κάποια ερώτηση? Ας κάνω εγώ μία για το κοινό. Λίγο πιο πρακτική. Κώστα, η δημοσίευση του Eurosurveillance είναι αποδεδομένα του Ηνωμένου Βασιλείου. Δεν αφορούν την Ευρώπη, παρόλο που το περιοδικό έχει τον τίτλο Eurosurveillance. Και δεδομένου ότι πέρυσι στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο επικράτησε στέλεχος της γρίπης διαφορετικό σχέση με τις βορειοδυτικές χώρες, ήθελα να σας ρωτήσω κάτι πρακτικό. Στη μονάδα επιδημιολογικής επιτήρησης του Υπουργείου ταυτοποιείται το ιό της γρίπης σε επίπεδο στελέχους και αν ναι, αυτά τα δεδομένα σε πραγματικό χρόνο μπορούν να είναι διαθέσιμα σε εμάς στην κοινότητα? Στη μονάδα επιδημιολογικής επιτήρησης επί της ουσίας πάμε μέχρι το ΙΤΑ 3-2. Στα πλαίσια ακριβώς της εμφάνισης του υποστελέχους έχουμε μπει στη διαδικασία να έρθουμε σε επαφή με υπερεθνικά εργαστήρια στην Ευρώπη που μας υποστηρίζουν, ούτως ώστε να μαζεύουμε και να τα στέλνουμε ακριβώς για να εντοπίσουμε πότε και αν θα έχουμε το στέλεχος. Ήδη εδώ δεν αναφέρθηκα στην τελευταία διαφάνεια. Βλέπουμε το κίτρινο είναι εισαγωγές γρίπης. Ενώ παραμένει, έχουμε ακόμα εισαγωγές COVID στην Κύπρο, είναι τις τελευταίες 4 εβδομάδες αυτά τα δεδομένα. Την τελευταία εβδομάδα παρατηρείται και μια αύξηση των εισαγωγών σε γρίπη, εκ των οποίων κάποια είναι τα 3-2. Αυτά θα μαζευτούν και θα σταλούν σε Ευρωπαϊκό Εργαστήριο για να μας το τυποποιήσουν. Δεδομένα έχουμε, δυστυχώς υπάρχει μια δυσκολία στο να τα δίνουμε προς τα έξω για κάποιο λόγο. Ευελπιστούμε ότι θα το λύσουμε γι' αυτό στην πορεία και να μπορέσουμε φτιάχνουμε
την ιστοσελίδα μας, ώστε να μπορούμε να τα έχουμε ελεύθερα και προσβάσιμα σε όποιον θέλει να πληροφορηθεί. Ευχαριστώ. Εντάξει, δεν υπάρχει κάποια... Ένα συχνό πρόβλημα σε άτομο ενήλικα με φαρικοαμυγδαλίδα, ο οποίος έχει κάτω από 2 κριτήρια Σέντορ, κάνει στρέπτες και διαθετικό. Και αυτός έχει και προηγούμενο ιστορικό, προηγούμενης φαρικοαμυγδαλίδος που είχε τα κριτήρια. Είναι φορέας και πρέπει να την εξελίξουμε τη φορέα ή όχι? Ναι, αυτό που υποδηλώνει είναι ότι είναι φορεία, το πιο πιθανό. Αλλά έχουμε τη δυνατότητα πρακτικά να μπορούμε να περιμένουμε και να το δούμε πώς θα εξελιχθεί κλινικά για να θα αποφασίσουμε να χορηγήσουμε αντιβίωση. Αν επιμένουν τα ήπια συμπτώματα τα οποία έχει και τον ενοχλούν, θα δώσουμε με θετικό στρεπτές παρόλο που δεν έχει τα κριτήρια. Νομίζω εγώ θα πρότεινα να περιμένουμε. Watchful waiting. Και έχουμε και πόσο? Watch for wait. 4-5 μέρες. Αν επιμένουν. Αν επιμένουν, τότε θα το... Χωρίς να έχει τα 3 κριτήρια. Εντάξει, μιλάμε εξατομικευμένα, μπορεί να δώσουμε και αντιβίωση. Ευχαριστώ. Ένα σχόλιο. ο Μάριος. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ για την εξαιρετική ομιλία. Μια τοποθέτηση για την αμυγδαλίδα και εγώ. Μακάρι να δίνουμε αντιβιωτικά όταν έχει πυρετό και ποιόδη εξιδρώματα και θα μειώσουμε κατακόρυφα την κατάχρηση αντιβιωτικών και να αφήσουμε για τις απλές φαρυγγίτιδες. Πιστεύω εκεί γίνεται η κατάχρηση αντιβιωτικών και να αφήσουμε εκεί το strep test να το κάνουμε. Μακάρι να δίνουμε μόνο στις πιο extreme περιπτώσεις. Και όσον αφορά για την ρινοκολπίτιδα, πρέπει να επιμένουμε στην πρωτοβάθμια για ειρηνική αποσυμφόρηση πριν γίνει όπου στάσει και λίμωξη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ σωστά, δεν το ανέφερα. Υπάρχουν μέσα στις οδηγίες ότι η συμπτωματική αντιμετώπιση είναι βασική με όλα αυτά, με τις πλύσεις και που πρέπει να γίνονται. Και να πω απλά μια προσοχή για τις ποιόδεις με το εξίδρωμα, ότι υπάρχει και το EBV, λιμώδης μονοπυρήνος, ειδικά σε παιδιά, το οποίο εκεί μπορεί να μας μπλέξει με εξαθήματα. Έτσι. Για ενήλικες είναι λίγο πιο... Σε ενήλικες, ναι. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Κώστα.